Ασημίνα. Άση. Καλέ. Φεύγει. Καλέ. Έλα μου ρε ψινιατούλα. Τι λες ρε, την αδερφή μου. Ρε είσαι πολύ ελαίος μιλάμε έτσι. Δεν τρέπεσαι λιγάκι το κορίτσι. Θες ξύρισμα Γιατί ξυρίζεσαι. Γιατί κάνω σοβαρό. Κάνεις άλλο σοβαρό. Άντε ρε. Γι' αυτό είχε τον πράσινο. Έλα εδώ, οι παπαράτσες δεν έρχονται. Τάσο, κάνε μια σφεντόνα. Όχι ρε, σφεντόνα. Να έρθω μαζί. Πάρτονα. Να έρθω μαζί. Να τους τραβήξουμε μαζί. Έλα ρε. Το βράδυ αυτό το βράδυ. Καλά. Ναι. Για αυτά θέλει ο κόλλος σου. Και εγώ θέλω. Όχι, εσύ θα ζεις, θα φωνάσεις, θα θέλει να κάνει. Όχι, δεν θα φωνάζει. Θα μου κάνει. Άμα ανέβεις και δεν βγάλεις και μια άχνα θα σε κάνω. Θα κάνεις και σε μένα. Να μην ακούει και να απολύσει έτσι. Τάσο, θα κάνεις και σε μένα. Ούτε εσύ θα φωνάζεις όμως. Εντάξει, εντάξει, θα είμαι σίγουρη. Κουκου. Εκεί σαν εικόνες. Βρείτε ένα τρίκο. Περίμενε, να τον βγάλω. Δημήτρο Χριστουσέ. Νάνση, πες ένα και στην κάμερα. Μάκη, είσαι έλεος. Δεν είναι κουκλά. Βάλε να βάλω εγώ το Χριστό εδώ πέρα. Χριστό μου εδώ. Κώστα, Τάσο, πώς σε λένε. Πες ένα και στην κάμερα, θα σε φωνάσω. Κάνε πλυντήριο. Άκη, εγώ θέλω να το κάνω αυτό που θα κάνει. Τάσο, πες ένα και στην κάμερα. Και εγώ θέλω να το κάνω αυτό, να το κάνω. Κάτσε, πάρε και δύο ανάποδες. Ζαλίζεται τα αγόρι μου. Μωρή ερωτευμένη. Μιλάει και αυτός. Που το τραγούδι που τον αντιπροσωπεύει είναι το χώρο το 16χρονη. Τι? Δεν είμαι 16, είμαι 15. YouTube. Μη μου λέτε εμένα, εγώ δεν είμαι 16, 15 και πολλά λέω. Άντε τώρα που θα με κάνετε γριά. Στο καλό. Μη! 12 και με το ζόρι. Άντε. Άση, πες είναι και στην κάμερα. Εγώ 25. 25, εγώ είμαι 12. Κατάλαβες. Τάσο. Τάσο, πες είναι και στην κάμερα. Γεια. Α, κοίταξε ένα μικρούλικο. Πρόσεχε το μωρό, Τα μωρά και τα μάτια σου, Τάσο. Το μωρό και τα αυτιά σου. Κοίτα τρεις γυναικάρες εδώ πέρα. Ω, έτσι. Κάτσε να βγάλω το χέρι. Για να δω το φουντωτό το μαλλί εκεί πέρα, έτσι. Έτσι. Για να δω και το σπαγκοραμένο εδώ πέρα. Εμένα η χορύπανση θα με πει. Και η χορύπανση εδώ Άμα πέρα. σου πω η χορύπανση της παρέας μας. Τσίριξε. Τα αυτιά μας. Ρε παιδιά θα γράψουμε, θέλω Μη μου τραγούδι. λες, αλήθεια. Δεν σου το λέω. Ας μην